Σήμερα είναι Κυριακή, είναι η πρώτη ηλιόλουστη μέρα εδώ και 10 μέρες περίπου. Αυτός είναι ένας ηλιακός μεταλλάχτης. Μεταλλάσσει την ηλιακή ενέργεια σε θερμοκρασία. Τον κατασκεύασα πριν μία εβδομάδα περίπου, αλλά δεν είχα τη δυνατότητα να έχω αρκετό ήλιο για να μπορέσω να κάνω τις μετρήσεις μου. Η εξωτερική θερμοκρασία σήμερα είναι γύρω στους 15-18 βαθμούς. Το θερμόμετρο εδώ μας δείχνει 20 βαθμούς Κελσίου και ο μεταλλάχτης μας αποδίδει 60 βαθμούς σταθερά, 60 βαθμούς αέρα. Καίει εδώ ο αέρας που βγαίνει, δεν μπορείς να κουμπίσεις πολύ το αλουμίνιο. Βλέπουμε 60 βαθμούς σταθερή θερμοκρασία. Θα βάλουμε και το μοτέρ να σπρώξει αέρα για να μπορέσουμε να δούμε αν θα πέσει καθόλου η θερμοκρασία. Βλέπουμε ότι η θερμοκρασία κρατιέται σταθερά στους 60 βαθμούς. Θα το αφήσουμε λίγο να δουλέψει, να δούμε αν θα κάνει επαγωγή. Η εξωτερική θερμοκρασία, ξαναβλέπουμε, είναι 20 βαθμούς Κελσίου αυτή τη στιγμή, μεσημέρι 2,5 ώρα. Και ο ηλιακός μεταλλάχτης είναι αυτός εδώ. Είναι 2 μέτρα επί 1,45. Κατασκευασμένος για να κρατάει την θερμοκρασία, να τη δεσμεύει και να την ηλιακή ενέργεια να τη δεσμεύει σε θερμοκρασία και να την αποδίδει σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Και συνεχίζουμε, παρόλο που ξεκίνησε το μοτέρ, η θερμοκρασία που αποδίδει είναι 60 σταθερά. 60 σταθερά. Αυτός είναι ο ηλιακός μεταλλάχτης. Θα τον βελτιώσω λιγάκι ακόμα, μήπως σηκώσουμε λίγους βαθμούς ακόμα θερμοκρασία, και μετά θα τον τοποθετήσω στον τοίχο του σπιτιού για να μπορεί όλη μέρα να ζεσταίνει τον αέρα. Ευχαριστώ.